Εντάξει. Και εδώ δεν λέμε να πάρεις δίπρη μαλάκα. Όχι, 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 τι πάνω. Βάλε. Άστα λαδί να είναι. Ναι, τώρα είναι. Τώρα μαλάκα. Ναι, αυτό δεν χρειάζεται τώρα. Αυτό που δεν έχουμε πάνω. Όπως το λέγεις και αυτό ρε μαλάκα. Ναι, πολύ πράγμα είναι. Φορτηγό είναι ρε. Ένα, σχεδόν τέτοιο για να γαμάς ρε. Ναι. Ωραία μαλάκα στα βουραρία. Παλιά θυμάμαι προηγούμαστε εδώ πέρα και πίσω να πω. Έλα, έλα. Τώρα θέλω να κάτσουμε έξω. Λέει πολύ. Ωραία είναι ρε φίλε, γάμισέτα είναι. Αλλά κάτσε πίσω και Έβλεπα κάτι τσιπάκι, αλλά είναι πολύ ακριβά όλα ρε μάνα. Ωχ μαλάκα. Πρώτη ρε μαλάκα, πρώτη ρε χωρίς φρένο ρε. Πες έτσι κάτω, χωρίς φρένο, δηλαδή. Μετά από αυτό περίμενε. Άλλα αυτό. Τι. Εκπαιδευτήκαμε. Όχι στο γαράζ πρέπει να ανέβουμε έτσι.